Πρέπει να έχει, δηλαδή αρκεί η πολλή προπόνηση, αρκεί εμπειρία, αρκεί η θέληση, ένα καλό όχημα ενδεχομένως. Τι χρειάζεται για να εξελιχθείς? Πάνω απ' όλα η θέληση. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Ναι, από εκεί ξεκινάνε όλα. Στη συνέχεια έρχεται και η ικανότητα που βελτιώνομαι και, χρόνο με το χρόνο, φαντάζομαι, αγώνα με τον αγώνα. Ναι, μαθαίνω από τα λάθη μου και αυτά. Έχεις εξελιχθεί σημαντικά και έχεις και πολλές εμπειρίες. Όταν μας λες ότι λαμβάνεις μέρος σε αγώνες του εξωτερικού, είναι ένα πολυέξοδο άθλημα, σπορ, το καρτ. Δηλαδή, τι έξω? Δηλαδή, δεν ξέρω τώρα, κοστίζει κάποιος που συμμετέχει σε τέτοιο επίπεδο, πρέπει να έχει ένα δικό του αυτοκίνητο ή μπορεί να το νοικιάσει? Δεν ξέρω πώς έχει. Και έχει κατηγορίες, δηλαδή έχει κάποιο πολύ ακριβό καρτ, κάποιο που το χρησιμοποιείς μόνο σε προπόνηση και άλλο σε αγώνες. Όχι, χρησιμοποιώ το ίδιο καρτ στην προπόνηση και στον αγώνα. Είναι διαφορετικές οι κατηγορίες. Μάλιστα. Δηλαδή, ναι. Οπότε ανάλογα. Θέλω να μου πεις, επειδή ξέρω ότι οι πιλότοι της Φόρμουλα 1, όπως ο Κούμπιτσα, ο Τρούλι, ξεκίνησαν από τα καρτ. Είναι ο προθάλαμος για να πας στη Φόρμουλα 1? Εσύ το βλέπεις ως στόχο, ως όνειρο, ή πας και όπου πάει? Φαντάζομαι ότι το έχεις κάπου. Όλοι οι οδηγοί ξεκίνησαν από τα καρτ, όχι μόνο αυτοί οι δύο, ναι. Δεν έχουμε άλλο έτσι που να έχει έστω περάσει από κάπου. Θα είσαι ο πρώτος, νομίζω, Έλληνας που θα μας εκπροσωπήσει στη Φόρμουλα 1 την επόμενη δεκαετία, έτσι. Μακάρι. Και εγώ το εύχομαι. Για πες με έτσι λίγο για αυτό το στόχο σου. Γιατί είσαι αφοσιωμένος πολύ σε αυτό που κάνεις. Ναι, είμαι πάρα πολύ αφοσιωμένος και το ελπίζω. Ελπίζω μπορώ. Γι' αυτό, ναι. Γι' αυτό προσπαθείς. Δυσκολίες υπάρχουν σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται? Υπάρχουν πολλές. Σε έχουν στηρίξει κάποιοι άνθρωποι? Γιατί φαντάζομαι ότι δεν αρκεί μόνο η θέληση, χρειάζεσαι στήριξη και πρωτίστως από την οικογένειά σου βέβαια, αλλά και από άλλους ανθρώπους μέσα από χορηγίες. Ναι. Πάνω απ' όλα η οικογένειά μου έχει βοηθήσει πάρα πολύ, απίστευτα. Δηλαδή δεν το κάνω λίγο σε αυτό. Σίγουρα, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό όταν έχεις τη στήριξη των γονιών σου. Ναι. Συνέχεια με έχουν βοηθήσει πάρα πολλοί άνθρωποι, όπως ο Μάνος ο Δημητρίου και άλλοι, που θα τους αναφέρω συνέχεια. Μάλιστα. Η Ελλάδα γενικότερα σε τι επίπεδο βρίσκεται, Αλέξανδρο, όσον αφορά τα καρτ? Σε χαμηλό. Σε χαμηλό δεν βρίσκεται σε υψηλό. Άλλες χώρες βρίσκονται πολύ υψηλό. Να φανταστώ Ιταλία, Ισπανία, και αυτό το βάζω στο μυαλό μου έχοντας τη Φόρμουλα 1, έτσι, από εκεί. Γι' αυτό και κανένας Έλληνας οδηγός δεν έχει αντιπροσωπήσει στην Ελλάδα, στη Φόρμουλα 1. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα είσαι ο πρώτος και νομίζω ότι